Φως! Απ' τον Θεόν τα μάτια! Μητέρα του βασιλιά μας και βασίλισσά μου, σε προσκυνώ! Η πρώτη στις βαθίζονες Περσίδες. Μητέρα σεβαστή του ξέρεις. Του Δαρίου γυναίκα. Χαίρε. Ήσουν τέρι Θεού και θα σε μάνα Θεού. Φτάνει η παλιά μας τύχη το στρατό να μην τον εγκατέλειψε. Μου τρώει η έγνοια την καρδιά μου. Φίλοι, γι' αυτό και έρχομαι από το Χρυσοστόλι στο παλάτι μου και από το δωμάτιο όπου πλάγιαζα κάποτε με τον Δαρίο. Και θα σας πω έναν λόγο. Φοβάμαι μήπως με μια κλωτσιά του ο μέγας πλούτος γκρεμίσει σκόνη κατά γης. Όσα αγαθά συσσόρευσε άφθονα ο Δαρίος με τη βοήθεια ενός Θεού. Γι' αυτό το νου μου τυραννάει μια ανομολόγητη διπλή αγωνία. Καθώς ούτε το χρήμα αξίζει δίχως τους ανθρώπους, ούτε οι άνθρωποι δίχως χρήμα λάμπουν όσο αξίζουν. Ωστόσο, ο πλούτος μας είναι άθικτος. Μονάχα φοβάμαι. Φοβάμαι για το μάτι του σπιτιού, την παρουσία του αφέντη. Έτσι έχουν τα πράγματα. Γι' αυτό θέλω τη γνώμη σας. Θέλω τη γνώμη σας σε ό,τι θα σας αφηγηθώ. Βασίλισσα της γης αυτής, να ξέρεις δεν θα χρειαστεί να μας πείσεις 2 φορές ένα μας λόγο ή κάποιο έργο. Αρκεί να το μπορούμε. Γιατί είμαστε ο λαός σου. Τις νύχτες όνειρα πολλά με ζώνουν.
Ως τώρα δεν είδα άλλο έτσι πεντακάθαρο όσο τη νύχτα που μας πέρασε. Είδα πως ήρθανε καλοντημένες δυο γυναίκες. Η μια με πέπλο περσικό, η άλλη με δωρικό. Ανώτερες κατά πολύ από τις σημερινές. Στα ανάστημα, στην άψογη ομορφιά και οι δυο τους αδελφές, το ίδιο γένος. Και μου φαινότανε πως είχανε πιαστεί στα χέρια. Και ο γιος μου, βλέποντάς τες, πάει και τις χωρίζει. Τις γαλινεύει και τις ζεύει στάρμα του, κρεμώντας χαλινά στον τραχυλό τους. Και μια καμάρωνε με τούτη τη στολή και άπλωνε στόμα υπάκουο στα γέμια. Μα η άλλη κλώτσαγε. Και ξαφνικά πιάνει και κομματιάζει με τα χέρια της όλα τα σύνεργα του δίκτου. Και τεινάζοντας τα χαλινάρια της, αρπάζει το ζυγό. Αρπάζει το ζυγό με λύσα και τον σπάει στη μέση. Ο γιος μου πέφτει κατά γης, στο πλάι του στέκει γεμάτος λύπηση. Ο Δαρίος και ο Ξέρξης, βλέποντας τον, από το σώμα του τραβάει και κουρελιάζει όλα τα ρούχα του. Αυτά είναι που είδα τη νύχτα. Και αφού σηκώθηκα και πήγα να πλύνω στην κρυστάλλινη πηγή τα χέρια μου, τα γέμισα προσφορές και στάθηκα πλάι στο βωμό για να τιμήσω τους θεούς που διώχνουν όλα τα κακά. Και τότε βλέπω έναν αϊτό και έπειτα βλέπω να χυμά ένα κυρκινέζι γοργό. Και με τα νύχια του να μαδάει την κεφαλή του αετού που είχε ζαρώσει το σώμα του χωρίς αντίσταση. Πράγματα αλήθεια. Φοβερά για με πουτάδα. Μα και για σας που τα ακούτε. Στέκομαι, φίλοι μου. Άγαλη. Απ' τον φόβο μου. Κι όμως να ξέρετε, αν νικήσει ο γιος μου θα είναι άντρας θαυμαστός. Αν δεν νικήσει, δεν έχει στην πατρίδα του να δώσει λόγο. Μόνο να σωθεί. Και θα είναι και πάλι βασιλιάς στη χώρα αυτή. Μητέρα, με τα λόγια μας δεν θέλουμε πολύ ούτε κουράγιο να σου δώσουμε, ούτε φόβο. Πρώτα δεήσου στους θεούς και ζήτα τους αν είδες κάτι φοβερό να το ξορκίσουν και όλα να βγουν σε καλό για σένα, για τα παιδιά σου, την πόλη και τους φίλους μας. Ύστερα